Ολυμπιακού. Θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω ότι η μνήμη αυτών των παιδιών θα τιμάται για πάντα εδώ στο καινούριο γήπεδο Καραϊσκάκη. Επίσης, πάλι σαν εκπρόσωπος διετής, θα ήθελα να σας παρακαλέσω να κάνουμε όλοι μερικά μέτρα πίσω και να πέσει και να ανοίξει πια ο δρόμος τελείως για να χτιστεί το καινούριο γήπεδο. Και τέλος, να σας παρακαλέσω απόψε να είμαστε όλοι κύριοι και να γιορτάσουμε την ψυχή μας. Σύμπαν Ολυμπιακός!